Γιαννόπουλος, ο Δελέγκος, σουτ για 3 από το ίδιο σημείο, μέσα και πάλι. Το τρίποντο μέσα. Γκούμας. Ο Δελέγκος θα ευστοχίσει. Ο Λιτσάκης. Ο Δελέγκος παίρνει τον διάδρομο, πάει στο καλάθι. Το τρίποντο εύστοχο. Ο Μανολιτσάκης για τον Δελέγκο, το σουτ για 3 είναι εύστοχο. Ο Μανολιτσάκης και ο Παπαγιαννόπουλος, ο Δελέγκος από την κορυφή, σουτ για 3 αμέσως εύστοχος. Ο Δελέγκος θα περάσει, πάει στο καλάθι, είναι εύστοχος. Σιμεώνο θέλει να